Ήρθε η ώρα λοιπόν τώρα να ανακριθεί ο Αλέξανδρος Σταύρου, ο οποίος είναι δίπλα μου όπως σας είπα και πριν, και θα ξεκινήσω με μια ερώτηση που δεν έχει να κάνει με τους δαιμονισμένους ή έχει κατά μίαν έννοια να κάνει. Σε εμπόδισε στις επιλογές τόσων σημαντικών έργων σε εισαγωγικά τηλεοπτική ετικέτα, η ετικέτα του τηλεοπτικού ηθοποιού? Το να το επιλέξω εγώ, όχι βέβαια. Το να με επιλέξουν άλλοι, πιθανότατα. Ήθελα να πω κάτι πριν από αυτήν την ερώτηση που λέγαμε αν ο Σταύρος θα δύσωσε κτλ. Νομίζω ότι από την πρώτη κιόλας ανάγνωση καταλάβαμε ότι όλοι μας στο Θείασο ότι αυτό το έργο για τον Σταύρο ήταν θέμα ζωής. Μεγάλο στοίχημα. Όταν λοιπόν, όχι επαγγελματικά καριερίστηκα, όχι, ναι. Αλλά πνευματικά, ψυχικά κτλ. Ακριβώς. Όταν καταλαβαίνεις ότι ένα θέμα για κάποιον είναι θέμα ζωής, καταλαβαίνεις ότι δεν μπορεί να το παίρνει αψήφιστα και ότι οι απαιτήσεις του είναι μεγάλες και οι θέσεις του ισχυρές. Οπότε, βάσει αυτών των πραγμάτων γινόντουσαν οι όποιοι διάλογοι. Αυτό ήθελα να πω όσον αφορά τη δυσκολία του Σταύρου. Όπου εν ολίγης δηλαδή δεν περιμένεις από έναν άνθρωπο που καταπιάνεται με κάτι τέτοιο να είναι εύκολος. Ναι. Όπου και όσο πω. Οπότε μπλέξατε όλοι οι δύσκολοι μαζί και ο Θεός έβαλε το χέρι του κάποια στιγμή και έγινε η παράσταση. Δεν ξέρω. Μάλλον αγαπάει τους δαιμονισμένους ο Θεός, έτσι φαίνεται. Αυτό αποδείχθηκε και μάλιστα ο Θεός του θεάτρου τους αγαπάει πάρα πολύ, αν κρίνω από την προσέλευση του κόσμου. Σταύρο, τι λες και εσύ? Δόξα τω Θεώ, νομίζω ότι πάει πάρα πολύ καλά. Καλά πάνε δαιμονισμένοι. Και συνεχίζω με τον Αλέξανδρο Σταύρου, διότι δεν μου απάντησε πλήρως την ερώτηση την πρώτη που έθεσα. Ναι. Αισθάνθηκες να σε κοιτάνε κάποιοι με ένα δεύτερο περίεργο βλέμμα όταν έκανες πράγματα πολύ σημαντικά μετά από τις τηλεοπτικές επιτυχίες? Ή ανάμεσα στις τηλεοπτικές επιτυχίες? Τις μεγάλες τηλεοπτικές επιτυχίες. Άλλοτε, θα σου πω, άλλοτε το έχω αισθανθεί, άλλοτε μπορεί να έχω το νου μου κι εγώ σε αυτό. Άλλο νομίζω είναι φυσικό. Ναι. Βέβαια, εμένα ποτέ δεν με νοιάζε. Ναι, ήθελα να πω ότι ποτέ δεν με νοιάζε, ξέρεις, το θέμα βάζουμε ταμπέλες ότι αυτό είναι για αυτό και αυτό είναι για εκείνο κτλ. Ναι. Εντάξει. Το γεγονός ότι θεωρείσαι απρόσιτος και δύσκολος και αυτό και εκείνο και τ' άλλο, αυτό όλο πώς το διαχειρίζεσαι εσύ? Δεν βγαίνεις στην τηλεόραση, το καταλαβαίνω, το κατανοώ και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό να σου πω. Αυτό είναι λίγο αστείο, διότι βγαίνω στην τηλεόραση τουλάχιστον από το 99 επί καθημερινής βάσης. Ναι, δουλεύοντας. Όχι, γιατί άλλο να βγω στην τηλεόραση? Πόσο σε καταλαβαίνω. Θέλω να πω ότι είναι τόσο μεγάλη έκθεση που είχα όλα αυτά τα χρόνια στην τηλεόραση, που δεν νομίζω ότι έμεινε κάποιο κενό ακάλυπτο. Επειδή είσαι ιδιαιτέρως τελειομανής και περίεργος τύπος όταν παλεύεις κάτι και το παλεύεις πολύ και το μελετάς πολύ, αυτά τα τηλεοπτικά που είναι στο φτερό γίνονται τα περισσότερα, έτσι δεν είναι? Δεν γίνονται με πολλές πρόβες, γίνονται πολύ γρήγορα κλπ. Όταν βλέπεις τον εαυτό σου, τον κριτικάρεις κάπως περίεργα? Χωρίς το περίεργα. Ναι, προσπαθώ να δω τι κάνω, τι δεν κάνω και να γίνομαι καλύτερο σε αυτό το κομμάτι που έχω αναλάβει. Σε σχέση με την υπόθεση του έργου, εσύ βλέπεις να χωράς σαν προσωπικότητα εσύ, ο Αλέξανδρος, μέσα σε αυτό? Έχεις πραγματική ταύτιση με κάποιον από τους ήρωες? Είσαι κοντά σε κάποιον? Με όλους. Με όλους? Ναι, τον είναι διαστραμμένο. Σου φαίνεται περίεργο? Ναι. Κακώς. Νομίζω ότι όλοι οι ήρωες μέσα στο έργο, όλοι, τέλος πάντων περισσότεροι, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή ένα όπως έλεγαν, αλλά έχουν στιγμές που σαφώς μπορούμε να κάνουμε προβολές του εαυτού μας πάνω σε αυτούς. Ο δικός σου, ο συγκεκριμένος? Ο ρόλος, πέροχα, στο λόγιο περνάμε. Τι ακριβώς θα πω? Θέλω να πω, όταν σου ανατέθηκε αυτός ο συγκεκριμένος ρόλος, ποιο ήταν το πρώτο πράγμα που σκέφτηκες? Τι σε φόβησε ίσως, ή σε αγίνευσε? Κοίταξε, από την αρχή, τώρα απαντώ περισσότερο έτσι με ενστικτό. Αυθόρμητα. Ναι. Από την πρώτη στιγμή με τις κουβέντες που κάναμε με τον Σταύρο, θεώρησε ότι αυτό θα το κάνουμε παρέα. Ναι. Οπότε μοιραζόντουσαν όλα. Και οι φόβοι και οι ευθύνες και οτιδήποτε άλλο ίσως. Και αυτό ήταν καλό και πάρα πολύ βοηθητικό για μένα. Σταύρο, ο Ιωάννης, επειδή φέρει ένα περίεργο μύθο και αυτός δίπλα του, ότι είναι πολύ δύσκολο παιδί, εσένα σε δυσκόλεψε? Καθόλου, Αυτά τα δύο αγόρια έτσι που λες ότι έχουν αυτόν τον μύθο και επειδή είναι για διαφορετικούς λόγους ο καθένας.
και οι δύο οι κυρίαρχοι αυτής της παράστασης, έτσι, οι δαιμονισμένοι, που είναι η σχέση του Νετσάγεφ με τον Μπακούνιν ιστορικά. Όχι, δεν είχα καμία δυσκολία ούτε με τον Αλέξανδρο ούτε με τον Ιωάννη. Έχω μείνει λίγο στην κουβέντα που κάνατε και μου επιτρέψει να επιστρέψω. Αυτό που λέγατε για το τηλεοπτικός ή το μη τηλεοπτικός είναι μια ελληνική αιμονή, μια ελληνική ιδεολειψία. Που πάει παρέα με το μύθο των βιογραφικών που λέγαμε σε μια παλιότερη συνέντευξη. Ακριβώς. Ένας μύθος βιογραφικών που στην πραγματικότητα είναι μια ιδεολειψία μιας παρέας που μπόρεσε να το περάσει στο ελληνικό θέατρο. Ναι, στο ελληνικό θέατρο σαν μια λογική. Ναι. Γιατί θυμάμαι πολύ καλά μια συνέντευξη το 2007 ενός σκηνοθέτη, διευθυντή θεάτρου, που είπε ότι όποιος δεν είναι μαζί μας είναι εναντίον μας. Αυτό το έχει πει μόνο ο Μπούς και αυτός. Ο George Bush Jr. Ο Junior. JR μάλλον, συγγνώμη. Εγώ δεν τα αντιλαμβάνομαι αυτό το πράγμα. Και το έχεις αποδείξει και με τις επιλογές σου. Θυμάσαι τότε με τη Μαρινέλα στα... Βεβαίως. Το 90 τόσο πόσο ήταν. Και ξέρετε κάτι, το πρώτο που με ξεκίναγε εκείνη την ώρα, εκτός το ότι πίστευα ότι μόνο η Μαρινέλα μπορεί να πει τα χωρικά και να αποδείξει ότι τα χωρικά δεν είναι το νεκρό σημείο στις τραγωδίες, που πηγαίνουν στην Επίδαυρο και όλοι οι θεατές νομίζουν τώρα θα κάνουμε διάλειμμα. Τελειώνει η ιστορία και τώρα θα κάνουμε ένα διάλειμμα, ένα ευχάριστο διάλειμμα. Το είχε κάνει ήδη ο Στρέλερ με τη Μίλβα. Όταν πήρε τη Μίλβα από το Σαν Ρέμο, δεν κατάλαβα γιατί αυτός μπορούσε να το κάνει. Ή ο Λεπάζ παίρνει τις drag queens, που η Μαρινέλα δεν είναι τίποτα από όλα αυτά. Ούτε... Είναι μια πολύ μεγάλη τραγουδίστρια, πολύ σημαντική, που θα πρέπει να είμαστε περήφανοι που είναι στην Ελλάδα. Ναι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο ιδανικός Πιέρ από τον Ιωάννη και κανένας ιδανικότερος από τον Αλέξανδρο για τον Σταυρόγκιν. Και δεν το λέω εγώ. Διαβάστε την περιγραφή του Ντοστογεύσκη. Οπότε, αυτό είναι αλήθεια που λες. Να καθίσω να σκεφτώ αν αυτός χ, ψ, ωμέγα. Δεν ήξερα κανένα από τα δύο παιδιά. Γνωριστήκαμε το καλοκαίρι, κουβεντιάσαμε. Μετά την πρώτη μας κουβέντα ήμουν σίγουρος ότι έχω βρει το Σταυρό και τον Πιέρ. Και αποδείχθηκε. Το ωραίο είναι ότι είναι σίγουροι και οι θεατές της παράστασης. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Αυτό είναι τέλειο. Δική σου ιδέα ήταν η επιστροφή μετά από τόσα χρόνια του Κώστα Καστανά? Δική μου. Πολύ ωραία. Δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό το έργο αν δεν υπάρχουν οι ιδανικοί για τον κάθε ρόλο. Και ο Κώστας, νομίζω ότι είναι ο ιδανικός Στεπάν. Και η Δήμητρα, η Χατούπη, είναι η ιδανική για τη Βαρβάρα. Ο Αλμπέρτο, δεν μπορώ να φανταστώ, ο Αλμπέρτο Φάις, δεν μπορώ να φανταστώ καλύτερο Κυρίλοφ ή ο Μαντζόρος για το Σιγκάλεφ. Οι περιγραφές οι οποίες κάνει ο Ντοστογεύσκη και υπάρχουν μες στο έργο και που ταιριάζουν απόλυτα. Δεν τις έχω προσθέσει εγώ, δεν τις έχω προσαρμόσει. Ναι. Ο Σταύρος Καραγιάννης που είναι ο Γκριγόριεφ και ο αφηγητής. Η Κερασία Σαμαρά. Υπάρχει η ιδανικότερη Μαρία Τιμοφέγεβεν από την Κερασία, η οποία το αποτέλεσμα της είναι θαυμαστό. Το μοναδικό πρόβλημα που βρίσκω στην παράσταση είναι της μετάφρασης, έτσι. Το φαντάζομαι. Η Δήμητρα Πετροπούλου, η οποία εκτός από εξαιρετική μεταφράστρια είναι και σύζυγός σου. Και όλοι τη ζηλεύουμε, κατάλαβες, γι' αυτό είπα ότι εκεί έγινε το πρόβλημα. Η δραματουργική επεξεργασία δική σου, έτσι, τελική μορφή κειμένου, όλα. Ναι, γιατί είναι ένα μυθιστόρημα 1200 σελίδων. Έχουν γίνει με πάρα πολλούς ρόλους. Με 40 ρόλους. Υπάρχει μια διασκευή του Καμί που σε αυτή στηριχτήκαμε, που είναι για 23 ρόλους. Και η δική μας είναι μια άλλη διασκευή για 12 ρόλους. Αλλά που κάνουν για 40. Ναι, δεν θα μπορούσαν να απαλληφθούν μέλη της ιστορίας. Μεγάλο το τόλμημα πάντως ενός τόσο μεγάλου θειάσου, έτσι, σε μια τέτοια εποχή. Δεν είναι. Αυτό το ξέρει καλύτερα ο Δημήτρης Οικονομίδης. Που κοντάρισε όμως αυτό και δικαιώθηκε. Ευτυχώς. Ναι, ευτυχώς για όλους μας. Είναι μεγάλο τόλμημα από τον Δημήτρη
σε μια τέτοια δύσκολη εποχή να δεχτεί να ανοίξει ένα θέατρο που ήταν κλειστό για 4 χρόνια, να μεριμνήσει για όλες τις ανακατασκευές που γίνανε, γιατί γίνανε πάρα πολλές, και να κάνει την παραγωγή. Και έγινε συγκλονιστικό θέατρο. Πολύ ωραίο θέατρο, το λένε όλοι, δεν το λέω εγώ. Είναι ωραία που είμαστε όλοι εδώ, γιατί στο διάλειμμα διαπιστώνουμε πόσο έχει εξασκηθεί ο Σταύρος Τσακίρης να καταλαβαίνει τον Αλέξανδρο Σταύρου. Κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο για όλους μας, αλλά κάποια στιγμή το καταφέρουμε και να είστε καλά. Λοιπόν, Ιωάννη Παπαζήση, πες μου, αγόρι μου. Και αυτό μπορώ να μιλήσω μόνος μου. Όχι, και αυτό μπορώ να μεταφράσω. Πες εσύ, θα τα πω. Καταρχάς σας συνδέει μια εντάξει, κάπως κοινή καταγωγή και τους τρεις, έτσι δεν είναι? Ο ένας Κοζάνη, ο άλλος δράμα, ο άλλος Ξάνθη. Η επέλαση των Βορειοελλαδιτών. Μπράβο. Και όχι τον Βαρβάρο. Και όχι τον Βαρβάρο. Λοιπόν, Ιωάννη, πώς έγινε? Θα ήθελα να μου το πεις, γιατί δεν ξέρω, εγώ δεν το έχω διαβάσει κάπου, ίσως και δεν το έχουμε συζητήσει κιόλας. Πώς έγινε, πώς άναψε η πρώτη φωτιά μέσα σου για την Υποκριτική? Για την Υποκριτική? Ναι. Δεν φαντάζομαι να έγινε τότε που είχες δει μια ταινία με τους Doors και έκανες τον Jim Morrison. Δεν ήταν από στη δράμα. Δεν ήταν μια φωτιά που ξύμισα μια μέρα. Απλά εγώ είχα μια μεγάλη ψώρα τρέλα όταν ήμουν μικρός. Έβλεπα πάρα πολύ σινεμά. Μάλιστα. Και μεγαλώνοντας και μπαίνοντας στην εφηβεία, είχα την τάση τους ήρωες και τα είδωλα που έχω και που βλέπω και που γουστάρω και που αγαπάω, να τους περνάω στη ζωή μου. Δηλαδή, άλλαζα χτενίσματα, έβγαινα με τα ίδια ρούχα έξω. Αυτό που λέω συνέχεια και μου είχε πολύ πλάκα είναι ότι όταν είχα δει πρώτη φορά την Άγρια Ορχιδέα με το Μίκι Ρούρκ, βγήκα με γυλαίκο και γυμνός από μέσα στην πόλη. Και όταν είχα δει τους The Doors με τον Val Kilmer, είχα βγει με Jack Daniels στην πόλη, στο χέρι. Οπότε τι σε έλεγαν, παιδί μου, στην πόλη? Για χαζό με είχαν, για τρελό. Αλήθεια, δεν κάνω πλάκα. Λοιπόν. Είχα μια τάση σε αυτό το πράγμα. Ήξερα ότι κάτι προς το καλλιτεχνικό θα κάνει. Και πότε πήρες την απόφαση να το κάνεις? Γνώρισα μια πολύ καλή μου φίλη. Μια κοπέλα μου, τέλος πάντων, παιδάκι μου, από τη Δράμη, η οποία είναι κριτικός κινηματογράφου στην Ιταλία. Και είναι παντρεμένη τώρα με έναν πολύ μεγάλο ηθοποιό Ιταλό, τον Ιβάνο Μαρατσιώτη. Ο οποίος έχει παίξει το Hannibal, στο άλλο το έχω κύριο Ripley. Είναι τεράστιος ηθοποιός στην Ιταλία. Και μου είπε ότι πρέπει να πάω να γίνεις ηθοποιός. Τόσο απλά. Και τίποτα. Είχα πάει, έφυγα για λίγο, πήγα στην Αγγλία σε κάτι φίλους, να το άλλο παρακολούθησε κάτι μαθήματα, ιστορίες, έκανα κάποια πράγματα και γύρισα εδώ πέρα για μπας και δουλέψω. Ναι. Και μου λέει ένας φίλος, μου λέει, γιατί δεν δίνεις στο εθνικό? Και λέω, δεν έχω λεφτά. Λέω, πόσο θέλουν στο εθνικό? Και μου λέει, να δώσεις. Να δώσεις, δεν ήξερα. Και έδωσε εξετάσεις και πέρασε. Μετά άλλαξε. Όλο αυτό το πράγμα έγινε λίγο πιο επαγγελματικό. Δηλαδή, ψιλοκατάλαβα τι γίνεται σε όλη αυτή τη... Και τώρα δουλεύεις πολύ πριν από ένα ρόλο, μαθαίνω. Πάρα πολύ. Είσαι υπέρ της μεθοδολογίας. Να σου πω κάτι. Ναι, είμαι υπέρ της μεθοδολογίας. Απλά εγώ δεν το διαχωρίζω αυτό πουθενά. Γιατί να ξαναπάω λίγο συζήτηση πίσω. Δουλεύω πάρα πολύ και για την τηλεόραση. Δουλεύω πάρα πολύ και για το σινεμά. Δουλεύω πάρα πολύ και για οποιοδήποτε. Για τηλεόραση δεν προλαβαίνεις να δουλέψεις και πάρα πολύ. Και όμως εγώ οποιοδήποτε χρόνο έχω τον κλέβω. Και σε αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν και εγώ. Αυτό που λέω, κάτι που δεν ξέρω ο κόσμος, έχω κάνει περισσότερες ταινίες παρά τηλεόραση, είναι ότι δεν δίνω σε κανένα το δικαίωμα να με κρίνει. Δίνω σε όλους μάλλον το δικαίωμα να με κρίνουν για την τηλεόραση, στην τηλεόραση, για όλους το δικαίωμα να με κρίνουν στο θέατρο για το θέατρο, σε όλους το σινεμά για το σινεμά, αλλά δεν δίνω σε κανένα το δικαίωμα να με κρίνει από την τηλεόραση για το θέατρο. Σωστό. Δηλαδή, έκανα μια παράσταση πέρυσι, ας πούμε, και φέτος, και διαβάζω από τις βλακίες αυτές του διοράματος που γράφουν από κάτω, τις αεροβλακίες. Έγραφα ότι δεν το περιμέναμε, μα αφού δεν με είδες στο θέατρο. Ναι. Πώς τι δεν περιμένεις? Κάνω μια βλακία, ας πούμε, στην τηλεόραση και περιμένεις τι να κάνω, παπάδες? Δεν μπορώ, ρε φίλε, έλα να τους κάνεις εσύ. Παλεύω, ό,τι μπορώ κάνω. Αλλά έλα να με δεις στο θέατρο για να με κρίνεις. Μ' αρέσει που ποτέ δεν μασάς τα λόγια σου. Δεν μασάω. Δηλαδή, άμα μπορώ να το οροποιήσω αυτό το πράγμα. Δεν είσαι καθόλου διπλωμάτης. Αλλά σου λέω την αλήθεια μου, κατάλαβες. Το θεωρώ αστείο. Εγώ έχω μάθει να κρίνω τους ηθοποιούς με την ερμηνεία τους. Και όχι με το μύθο που κουβαλάνε από πίσω. Δηλαδή, έχω δει ηθοποιούς που κουβαλάνε τεράστιο μύθο και δεν έχω δει μια ωραία ερμηνεία. Έχω δει παραστάσεις που πριν ξεκινήσουν είναι αριστουργήματα και θα είναι sold out. Πριν ξεκινήσουν. Ναι. Και μετά. Τι είναι, δεν άσε τώρα. Τώρα μην με φοβάσαι και αυτά. Δεν είναι το ευαίσθητο μου σημείο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, όπως χθες, ας πούμε, ήταν σπίτι μου ένας φίλος μου, ένας σκηνοθέτης, που μιλήσαμε για μια άλλη παράσταση και μου είπε το πρόγραμμα που ετοιμάζει ένα συγκεκριμένο θέατρο. Ναι. Και τους σκηνοθέτες της παραστάσης που. Και είπα, του λέω, θα σου πω κάποιους ηθοποιούς και θα μου πεις, θα πέσω μέσα, ρε παιδί μου. Και περίμενα θα πέσω κατά 70% και το ποιοι θα παίζουν. Τελικά έπαιζα κατά 100%. Ναι.
Μερικά πράγματα είναι αναμενόμενα, τα ξέρουμε όλοι. Βαριέμαι βασικά, το θεωρώ αστείο. Εκτός από καλή ηθοποιή, Σταύρο, νομίζω ότι είναι και παρέα ενδιαφέρουσα μαζί τους με αυτούς τους ανθρώπους, έτσι δεν είναι? Είναι ευφυείς. Είμαι σίγουρη, ναι, ότι τους έχεις επιλέξει και με αυτό το κριτήριο. Γιατί περνάς και καλά. Ναι, περνάω πολύ καλά μαζί τους. Είναι ευφυείς άνθρωποι, είναι καλλιτέχνες, αγαπούν πάρα πολύ την τέχνη του θεάτρου, πορεύονται μέσα από αυτήν, πορεύονται για αυτήν. Και εγώ έτσι κάθομαι τώρα και τους ακούω και σκέφτομαι, πρέπει να κάνω τα δυνατά για να κρατήσω την παρέα τους. Και όχι, μπράβο. Να τη είδηση. Δηλαδή παίζει να συνεχίσετε με κάτι άλλο του χρόνου που να είναι πάλι μέσα. Μακάρι. Αυτοί οι δύο. Έχεις κάτι στο μυαλό σου? Έχεις. Καλά, μην το πούμε τώρα. Θέλει δυσκολία να βρω έργο για αυτούς τους δυο? Όχι βέβαια. Αρκεί να το μάθω πρώτα εγώ. Θέλω να μου πεις πώς έγινε, ξύπνησες ένα πρωί και είπες θα κάνω τους δαιμονισμένους, ή το σκεφτόσουν πολύ καιρό, το ήθελες πολύ αυτό? Νομίζω μια δεκαετία, 15. Μια δεκαετία το ήθελες? Και γιατί δεν το έκανες? Τι ήταν? Ναι, εντάξει, εννοώ με τόση καθυστέρηση. Όταν είσαι έτοιμος. Ναι. Όχι, έχω πολύ μακρά σχέδια. Μπορώ να ζήσω αρκετά για να κάνω. Πόσο χαίρεσαι, τώρα παίζουμε να μιλήσουμε και λίγο αλλιώς. Πόσο χαίρεσαι που βλέπεις το θέατρο γεμάτο με αυτή τη συγκεκριμένη δύσκολη παράσταση? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είμαι πιο ευτυχισμένος από όσο θα μπορούσα να φανταστώ ότι θα ήμουν. Έπαιξε σε 2 ταμπλό φέτος και στα 2 πας μια χαρά, έτσι. Και στην Ανάκριση και στους Δαιμονισμένους. Τι ωραίο. Τι ωραίο. Ξέρεις, πέρυσι μέτρησα ό,τι έχω κάνει μέχρι τώρα και είπα, με ευχαριστεί πάρα πολύ αυτό που έχω κάνει στο θέατρο, αλλά δεν έχω κάνει κάτι. Δεν έχω κάνει παραστάσεις για το πλατή κοινό. Ναι. Έτσι κι αλλιώς δεν πρόκειται να αλλάξω αυτό που κάνω, αλλά πρέπει να σκεφτώ ποιος το βλέπει. Και εκεί ανακαλύψα ότι ναι, είχα κάνει μια αμαρτία, είχα κάνει ένα λάθος. Στις παραστάσεις έβλεπα αυτό που ονειρευόμουν και δεν έψαχνα να βρω αυτό που είναι. Και όταν το αποφάσισα, με βοήθησε ο Θεός να γίνει πραγματικότητα. Και έγινε πραγματικότητα. Είμαι πολύ πιο ευτυχισμένος από όσο μπορείς να φανταστείς. Λοιπόν, θες να πεις κάτι? Τον χαϊδεύει, κυρίες και κύριοι. Έχει απλώσει το χέρι. Όχι, θα τα λέμε. Δεν τον χαϊδεύει. Με την γροθιά. Μια γροθιά τρυφερή όμως. Του ρίξε μια πολύ τρυφερή γροθιά. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο Real FM, στην εκπομπή Feeling Good. Είμαι σε Μίνα Διγενή. Είναι στο στούντιο ο Αλέξανδρος Σταύρου, ο Σταύρος Τσακύρης και ο Ιωάννης Παπαζήσης και μιλάμε για τους δαιμονισμένους στο σύγχρονο θέατρο. Ευμοελπιδών 45. Καλά τα λέω, κύριε Παπαζήση. Ευμοελπιδών 45 στον Γκάζι. Λοιπόν, αναφέρομαι και λίγο να πούμε τους συντελεστές. Αμέσως. Μου δίνει το δικαίωμα να τους πω εγώ. Παρακαλώ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα είμαστε Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Την Πέμπτη μας στις 7 η ώρα, Παρασκευή 8.30, Σάββατο 9, Κυριακή στις 6.30. Λοιπόν, να πούμε στους ηθοποιούς είναι ότι ο Κώστας ο Καστανάς, η Δήμητρα Χατούπη, ο Σταύρος ο Καραγιάννης, ο Στάθης ο Ματζόρος, ο Αλέξανδρος ο Μπαλαμώτης, ο Αλμπέρτο Φάης, ο Αλέξανδρος Σταύρου, η Εφηρεματά, η Βίκη Μαραγκάκη, η Κερασία Σαμαρά, ο Δημήτρης Μαύρος και εγώ. Τη σκηνοθεσία την κάνει ο Σταύρος Τσακύρης. Μετάφραση την έχει κάνει η Δήμητρα Πετροπούλου. Τα σκηνικά τα έχει κάνει και τα κουστούμια ο Γιάννης ο Μετζικόφ. Τους φωτισμούς η Κατερίνα η Μαραγκουδάκη. Και τι ξεχνάω. Μουσική ο Μίνος ο Μάτσας. Ναι, το Μίνο το Μάτσα. Ο Μίνος ο Μάτσας. Δεν ξέρω κάτι άλλο. Όχι, αυτοί είμαστε. Υπάρχει ανάμεσά σας, Σταύρο, κάποιος σωτήρας? Κάποιος που θα ήθελε να είναι σωτήρας? Τον χρειαζόμαστε αυτό το σωτήρα? Ανάμεσά μας, ναι. Όχι, ευτυχώς. Κανείς δεν είναι τόσο... Στους δαιμονισμένους? Στους δαιμονισμένους μιλάει για μια ιστορική περίοδο και μάλιστα και χτες διάβαζα στο διαδίκτυο ότι και πάλι γίνεται πολλή κουβέντα γι' αυτό. Δυστυχώς είναι μια ανθρώπινη αιμονή. Και στην αρχή της εκπομπής έχω πει την υπόθεση του έργου, έχω βάλει τον κόσμο στο νόημα, αλλά θα ήθελα, αν θέλεις και με δικά σου λόγια, τώρα που τελειώνει κάπως η κουβέντα μας, να πεις και εσύ λίγο την ιστορία αυτή των δαιμονισμένων. Οι δαιμονισμένοι διαδραματίζονται σε μια μικρή πόλη όπου μια ομάδα της Αχανούς Ρωσίας. Ναι, της Αχανούς Ρωσίας. Νομίζω ότι είναι πολύ σοφή αυτή η επιλογή του Ντοστογεύσκη να το τοποθετεί σε μια μικρή πόλη, μια μικρή παρέα που μαζεύονται γύρω από έναν δάσκαλο, αισθάνονται
ότι έχουν την υποχρέωση να σώσουν τον κόσμο, να διαμορφώσουν την ιστορία της ανθρωπότητας. Διατυπώνονται διάφοροι σχεδιασμοί το πώς θα επιτύχουν αυτό, μοιράζοντας τους ανθρώπους σε έξυπνους και κουτούς, σε καλούς και υπάκους και σε κακούς και ανυπάκους, διάφορα τέτοιες εκδοχές, και κάποια στιγμή προσπαθούν μάλιστα να κάνουν πραγματικότητα αυτό το σχέδιό τους. Το σχέδιό τους όμως χρειάζεται και έναν σωτήρα, έναν μεσσία, για να μπορέσουν να τον παρουσιάσουν σαν έναν παγκόσμιο αρχηγό. Ό,τι σημαίνει αυτό και ό,τι συνειρμούς δημιουργεί στον καθένα μας ή στους ακροατές μας. Και αυτόν που επιλέγουν ως μεσσία είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να αντέξει, όπως λέει ο ίδιος, ούτε τον εαυτό του. Δεν μπορεί να σώσει ούτε τον εαυτό του, να κουβαλήσει τον εαυτό του. Ο Πιέρ, που ηγείται, ας πούμε, της πρακτικής αυτής, προσπαθεί να πείσει τον Σταυρόγγιν, και εκεί πια ανοίγει το πόμα της μποτίλιας και το υγρό που φεύγει είναι καταστροφικό για όλους. Δυστυχώς αυτή η ιστορία, ενώ στηρίζεται ο Ντοστογεύσκη σε μια πραγματική ιστορία, δηλαδή στο κίνημα των Δεκεμβριανιστών που και ο ίδιος συμμετείχε. Μιλάμε για ένοπλο αγώνα. Βεβαίως. Δυστυχώς επαναλαμβάνεται συνεχώς, είτε με σωτήρα είτε χωρίς σωτήρα, είτε ως συνωμοσιολογία ότι έρχεται κάποιος σωτήρας. Το βλέπουμε και στις μέρες μας πόσες φορές επαναλαμβάνεται, και περισσότερο ότι κάποιοι αποφασίζουν την ένοπλη δράση. Είτε αυτοαποκαλούμενοι τιμωροί, είτε αυτοαποκαλούμενοι σωτήρες του λαού. Όπως έλεγε ο Μαλαρμέ, είναι εύκολο να αφαιρέσεις μια ζωή και πιθανά και να μην κοστίζει, αλλά πόσο δύσκολο είναι να δημιουργήσεις μια ζωή. Θα ήθελα να ρωτήσω τον Αλέξανδρο Σταύρου, η δική του επανάσταση πώς ορίζεται? Ορίζεται ατομικά, ορίζεται συμμετέχοντας σε κινήματα, είναι ουδέτερος, είναι ενεργός πολίτης, πώς? Ναι, δεν μπορώ να πω ότι έχω κάνει κάποια επανάσταση. Προσπαθώ να είμαι συνεπής απέναντι στον εαυτό μου, ακολουθώντας σταθερά την πορεία που έχω ορίσει εγώ για τον εαυτό μου. Αυτό δεν νομίζω ότι μπορεί να σώσουν τα πράγματα, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση και σε αυτή τη χώρα, συλλογικές προσπάθειες από όλους μας. Νομίζω αυτό που μπορεί, και το έλεγα και στη συνέντευξη αυτή που έλεγες. Που κάναμε. Ναι. Λοιπόν, ότι καλό θα ήταν ο καθένας μας να κοιτάξει τα δικά του λίγο και να γίνουμε πιο όριμοι και να τα λύσουμε τα θέματά μας, να γίνουμε πιο όριμοι σαν άνθρωποι, και τα συλλογικά σιγά σιγά θα έρθουν και αυτά, αν χρειαστεί. Και καλό θα ήταν να αφήνουμε προτεραιότητα σε κάποιους άλλους γι' αυτό. Που τα ξέρουν καλύτερα. Που τα ξέρουν καλύτερα. Να μην πέφτουμε όλοι με τα μούτρα να λύσουμε τα θέματα, τα κοινά. Λοιπόν, έχοντας αυτή τη σκέψη, λοιπόν, δεν μπορώ να πω ότι είμαι ένας άνθρωπος της Επανάστασης. Αν χρειαστεί όμως, και αν πιστέψω ότι κάτι έχει ανάγκη και ουσία να γίνει, βεβαίως. Και αφού πρωτίστως έχεις λύσει τα δικά σου. Αν υποθέσουμε ότι θα συμβεί αυτό ποτέ. Μάλιστα. Εσύ, Ιωάννη, τι πιστεύεις? Εγώ πιστεύω ότι προσωπικά, δηλαδή, για μένα λειτουργείς ατομικά. Εγώ λειτουργώ ατομικά μέσα σε μια περίοδο της επανάστασης, της κρίσης, όπως σημαίνει σήμερα, της έξαρσης των πραγμάτων. Λειτουργώ ατομικά. Και λειτουργώ ομαδικά. Είμαι αυτούς τους ανθρώπους που πιστεύουν ότι η επανάσταση γίνεται πριν την κρίση, όχι μέσα στην κρίση. Δηλαδή, αυτό λέω και σήμερα, ότι πρέπει να παλεύεις. Το ξέραμε ότι θα φτάσουμε εδώ. Αλλά δεν φωνάζει κανείς. Και ομαδικά, πριν έρθει η ώρα της επανάστασης. Αυτό πιστεύω εγώ. Τώρα κοιτάζω να σώσω το τομάρι μου. Πραγματικά, το λέω ξεκάθαρα. Αλλά πριν θα έπρεπε να κάνουμε όλοι κάτι. Προχθές έβλεπα, ας πούμε, έστειλα ένα βίντεο στον αδερφό μου για να κοροϊδέψουμε τη μάνα μου. Έστειλε μια τεράστια συγκέντρωση του Ανδρέα Παπανδρέου που ήταν από κάτω 1,5 εκατομμύρια κόσμο και φωνάζανε. Δηλαδή, Ελλάς, Ευρώπη, Παναθηναϊκός, κάτι τέτοια. Δεν καταλαβαίνεις τι φωνάζανε. Είναι το ίδιο πράγμα. Έλεγε το όνομα Μητσοτάκης και φωνάζανε ου. Δηλαδή, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουν ότι θα φτάσουμε εδώ. Κάπως έτσι ορίζω την επανάστασή μου. Όταν εμείς κλείναμε στον Ευρωκόπη, ας πούμε, με τις πατάτες, μας βρίζανε και ήθελαν να πάνε τρίμερο στη Χαλκιδική όλοι τους. Τώρα θα τα υποστείς αυτά, φίλε μου. Έτσι πάει. Σταύρο.
Παρασύρεται από τον Ιωάννη πάντα και τον Αλέξανδρο. Ναι, πραγματικά. Είδες, μου αρέσουν. Και οι δυο το ίδιο λένε. Εγώ είμαι από άλλη γενιά. Είμαι λίγο πιο παλιός. Έχω περάσει από εποχές, ναι, από ομαδικές διαψεύσεις, ναι. Είμαστε πολύ μαζί. ωραίο, πολύ ωραίο. Στο κλέβω. Ναι, έχω ζήσει τις ομαδικές διαψεύσεις. Έχω ζήσει το ατομικό αδιέξοδο. Η δική μας γενιά το έζησε αυτό στο έπακρο. Δεν πιστεύω ότι ούτε ο κόσμος θα καταστραφεί, ούτε επανάσταση θα γίνει. Δυστυχώς τελικά καταλήγω στο αφελές, η ζωή αλλάζει δίχως να κοιτάζει τη δικιά σου μελαγχολία. Του Σαββόπουλου, αλλά έχουμε... Έχεις και λίγο Χριστιανόπουλο μέσα σου όμως. Τι να τα κάνω το τραγούδια σας. Είναι πολύ ζαχαρωμένο. Αυτό είναι άκρος επαναστατικό. Ναι, ο Χριστιανόπουλος είναι άκρος επαναστατικός ποιητής. Τον καταδικάζουν να τον παρουσιάζουν ως ατομικό. Αυτό, να είδες πώς έδεσε κουβέντα. Αυτό σκεφτόμουν και με τα παιδιά μου, που λένε, ενώ μιλήσανε για μια ατομικότητα, στην πραγματικότητα αυτή η ατομικότητά τους σε ένα κοινωνικό σύνολο όπως είναι σήμερα είναι άκρως επαναστατική θέση. Δεν είναι εφησυχασμένη θέση. Εγώ συνεχίζω να πιστεύω στην επανάσταση. Συνεχίζω να πιστεύω ότι ο κόσμος πρέπει να γίνει δίκαιος. Συνεχίζω να πιστεύω ότι υπάρχουν καλύτερες μέρες. Ναι, αλλά κάνεις αυτό που λένε τα δύο παιδιά. Φροντίζεις να λύσεις τα θέματά σου ο ίδιος. Γι' αυτό είσαι αυτό που είσαι σήμερα. Γι' αυτό είσαι έτοιμος να πάρεις μέρος σε κάτι ομαδικό. Γιατί τα έχεις λυμμένα τα δικά σου ζητήματα. Δεν έχεις ήταν εύκολη ιστορία. Ναι, έχω παλέψει. Και πολύ πρόσφατα νομίζω ότι λίγο δημιούργησε ένα προσωπικό τρενάκι, δηλαδή το ένα βαγόνι να πηγαίνει πίσω από το άλλο και ακόμη το προσέχω μη φύγει από τις γραμμές. Αλλά κάτι έχει αρχίσει να γίνεται. Θέλω να ελπίζω, πιστεύω, έτσι κι αλλιώς ο κόσμος θα γίνει πιο δίκαιος, έτσι κι αλλιώς ο κόσμος θα γίνει πιο αληθινός. Μ' αρέσει το ποίημα του Μπίρμαν που λέει θα φροντίσουμε εμείς γι' αυτό. Να. Ιωάννη, τι θέλεις να πεις? Θέλω να πω ότι και εγώ πραγματικά πιστεύω ότι υπάρχει ένας πολύ καλύτερος κόσμος και πραγματικά πιστεύω και στην Επανάσταση. Απλά νομίζω ότι το μεγάλο λάθος που κάνει ο άνθρωπος είναι ότι αυτό που ορίζει ως πάτο. Η Επανάσταση για μένα ξεκινάει όταν πραγματικά καταλάβουμε ότι δεν είναι η Ευρώπη και η Αμερική. Να πάμε πρώτα στους ανθρώπους που πεινάνε, πρώτα στους ανθρώπους που δεν έχουν να πιούν νερό. Γιατί αυτοί είχαν μια ζωή κρίση. Ναι. Πάντα. Όταν ήρθε σε εμάς καταλάβαμε ότι έχουμε ένα καλύτερο κόσμο. Ας πάμε πρώτα να λύσουμε αυτά τα πράγματα και μετά ας έρθουμε και λίγο σε αυτούς που έχουν να φάνε και να πιούνε. Okay. Και θέλω να πω και κάτι άλλο, συγγνώμη. Είναι και ένα ζήτημα. Εάν θέλουμε να φτιάξουμε ένα καλύτερο κόσμο για μας, ή αν θέλουμε να φτιάξουμε ένα καλύτερο κόσμο για τους άλλους. Πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι θα ήταν καλύτερο να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε ένα καλύτερο κόσμο για τους άλλους. Αυτό. Ναι, γιατί το άλλο είναι πολύ. Αλλά θα ήθελα να πω κιόλας ότι ό,τι πει ο Σταύρος έχει δίκιο ο Τσακίρης. Εντάξει, μην τρελαθούμε κιόλας. Δηλαδή θα ήθελα να κλείσω έτσι, σας παρακαλώ. Νομίζω συμφωνεί και ο Αλέξανδρος. Ναι. Ακριβώς. Οπότε το τραγούδι που ακολουθεί αφιερωμένο και στους Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι είστε στον αέρα και θέλω να μου πεις, Σταύρο Τσακίρη, αν τώρα που ήταν η πρώτη φορά που μίλησαν αυτοί οι δύο μπροστά σου, αν έχεις μείνει πραγματικά έτσι ενθουσιασμένος όπως βλέπω. Παρουσιάζεται σαν το γυμνασιάρχη, στην καλύτερη περίπτωση σαν τον παιδονόμο. Ναι. Λοιπόν, του γυμνασίου. Δεν φταίω εγώ αν αισθάνονται γυμνασιόπαιδα. Λοιπόν, που το χρεώνεται σε μένα. Ναι, δεν είναι πολύ ωραίοι? Είναι πάρα πολύ ωραίοι. Εμείς το ξέρουμε χρόνια τώρα. Εσύ τώρα πολύ το ωραίοι. Όχι, δεν το έμαθα. Νομίζω ότι έχει πολύ ανάγκη η κοινωνία και το θέατρο πολύ περισσότερο από τέτοιους ανθρώπους. Έτσι. Θέλω να μου πεις, αν ήσουν ένας απλός θεατής των δαιμονισμένων και έπρεπε να μεταφέρεις, πες το ανοιχτά αυτό, την άποψή σου σε κάποιον που αναρωτιόταν αν πρέπει να πάει να το δει, τι θα του έλεγες? Δεν θα σου πω τι έχω πει εγώ σε αυτούς που το είδα. Έχει πολύ ωραία ιστορία
έχει πολύ... θα το πω όπως το λένε οι θετές. Παίζουν πολύ ωραία και δεν καταλαβαίνεις πώς περνάει η ώρα. Η οποία είναι, τι διάρκεια έχει? Είναι 3 ώρες. Έχουν υπάρξει δαιμονισμένοι και με 5 ώρες. Και με 12. Και με 12 ώρες, βέβαια. Ναι. Είναι οι μικρότεροι δαιμονισμένοι που γίναν ποτέ. Ανάμεσα στο κοινό που έρχεται να παρακολουθεί τους δαιμονισμένους, Σταύρο, βλέπεις και το τεράστιο fan club αυτών των δύο? Και αν το βλέπεις, είναι θετικό σημάδι αυτό? Βεβαίως για τα παιδιά που τους ακολουθούν. Βεβαίως είναι. Ειδικά τελευταίες μέρες το κάνω πολύ οργανωμένα. Παρακολουθώ ποιος μπαίνει. Μου αρέσει αυτό που είπε ένας συνάδελφός μου, φεύγοντας στην παράσταση, πω, όλων των ειδών το κοινό. Ναι, αυτό μου αρέσει πολύ. Και πολύ νεανικό κοινό. Πολύ νεανικό κοινό. Πολύ νέοι άνθρωποι, αλλά και ηλικιωμένοι άνθρωποι και άνθρωποι πιο καλωτημένοι και άνθρωποι λιγότερο καλωτημένοι και άνθρωποι που μοιάζουν ότι προέρχονται από κάποιες έτσι πιο, πώς το λες, από πιο ενημερωμένο κοινό, λιγότερο ενημερωμένο κοινό. Ακριβώς ποιο είναι το κοινό των παιδιών το εντοπίζω μόνο να τους βλέπω που περιμένουν. Ναι. Κάτι κορίτσια. Κορίτσια. Ναι. Όχι, και κύριοι τους περιμένουν. Όχι, έχουν το κοινό τους και αυτό είναι μια μεγάλη αναγνώριση από το κοινό και το κοινό δεν κάνει λάθος στο αυτόν που επιλέγει. Δεν ζούμε σε καμία εποχή που δημιουργεί του στάρ. Έχεις δίκιο. Δεν δημιουργείται. Και αυτά που λένε ότι η τηλεόραση δημιουργεί είναι πραγματικά κάποιοι αρωματίζουν τη δική τους αδυναμία. Πολύ σωστά. Όποιος κερδίζει, υπάρχει σοβαρό λόγο που κερδίζει. Δεν θα το πω. Και αυτά τα δύο παιδιά είναι ασύλληπτα ταλαντούχα. Έτσι νομίζω. Μ' αρέσει να λέμε παιδιά που εντάξει έχουν ξεπεράσει τα 30, κύριε. 30, ναι, πριν από. Ναι, σβήσαμε την τούρτα. Θέλω πολύ πολύ να σας ευχαριστήσω. Θέλω να σας ευχηθώ τα καλύτερα που είναι δεδομένα πια για σας. Σε μήνα. Ορίστε. Χωρίς να εξηγήσουμε, θέλω να σου πω ότι εμείς ευχαριστούμε πολύ. Όχι. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Και θέλω να έχετε και πολύ μεγάλη επιτυχία και τη Δευτέρα που είναι η επίσημη πρεμιέρα σας. Το είπα. Όχι, άφηνα. Και να ξαναπεί ο Ιωάννης Παπαζής που τα λέει τόσο πολύ ωραία τις ώρες των παραστάσεων. Λοιπόν, είμαστε την Πέμπτη στις 7 η ώρα, Παρασκευή στις 8.30 ώρα. Θα με ματιάξετε πολύ. Πάμε, θα κάνω λάθος και δεν θα γευτώ αυτό που είπες. Λοιπόν, Πέμπτη είμαστε 7 η ώρα. Παρασκευή είμαστε 8.30 ώρα. Σάββατο 9 η ώρα και Κυριακή 7 η ώρα. 6.30. Κυριακή 6.30. Ωραία. Αφού έδωσες συγχαρητήρια, ευχαριστώ πάρα πολύ.